Το όνομά σας. Απολύτως. Απολύτως. Και στα γραφεία του Πασόκ μέσα. Απολύτως. Κύριε Πρόεδρε, δεν ξέρω γιατί βγαίνετε έξω από τα ρούχα σας. Εγώ βγαίνω έξω από τα ρούχα μου. Ένα μπούστι κοίταρα. Γιατί δεν εξαρτάται. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Τι δεν έχεις. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, αγόρι μου. Στο καλό. Εντάξει. Άντε γεια. Άντε γεια. Εντάξει, κάτσε κάτω εσύ τώρα. Εγώ άκουσα στον κύριο Τράγκα, από τον κύριο Δήμου, κατέβαινε μαζί σας, ότι το κόμμα σας χρηματοδοτείται από κέντρο του εξωτερικού. Ναι. Λοιπόν, είσαστε χρηματοδοτείτε. Αυτό άκουσα, αυτό άκουσα. Αυτό που υπάρχει, προσέξτε. Αυτό είπε ο κύριος Δήμου. Προσέξτε. Όχι, δεν είπε αυτό ο κύριος Δήμου και θα πάνε. Ότι το ποτάμι έχει συγκεκριμένες προτάσεις από το εξωτερικό για την ανάπτυξη της χώρας και τη χρηματοδότηση της χώρας. Είναι δυνατόν, για να είμαστε και σοβαροί, ένας άνθρωπος με τα λογικά του κυρίου Δήμου, με τη δύναμη του κυρίου Δήμου, να δεχόταν ποτέ να στηρίξει ένα κίνημα σαν το ποτάμι, εάν πίστευε ότι χρηματοδοτείται από το εξωτερικό? Και ένα μυστικό ότι έχουμε ήδη την στήριξη ξένων παραγόντων, οι οποίοι μας λένε προχωρήστε και εμείς θα χρηματοδοτήσουμε αυτή την... Πότε προλάβατε, πείτε μας τον ξένο παράγοντα, γιατί φαντάζομαι ότι σαν κόμμα δεν θέλετε μυστικά. Ποιος είναι ο ξένος παράγον, λοιπόν? Ποιος κυβερνάει αυτόν τον τόπο, κύριε Δήμου? Αυτό δεν μπορώ να σας το πω τώρα, αλλά θα το μάθετε πολύ σύντομα. Είναι ή δεν είναι μετά παπάρας? Προσωπική σας κοινότητα. Κύριε Κεφαλογιάννη, δεν είναι δυνατόν να συνεχίσουμε την κουβέντα κατά αυτόν τον τρόπο. Θα σταματήσεις. Κύριε Κεφαλογιάννη. Θα σταματήσετε. Λοιπόν, σήμερα δεν ξέρω να το προσέξατε, αλλά είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα. Έτσι λοιπόν από τη μία θα έχουμε το τρένο το μεγάλο της Ευρωπαϊκής Ενώσης που θα πηγαίνει έτσι, και από εδώ το μικρό το τρενάκι της Ελλάδας θα πηγαίνει έτσι, και εδώ όλο το μεγάλο τρένο συγκρουστεί με το μικρό τρένο, τι λέτε να γίνει? Μπουμ, το μικρό τρένο. Αυτή είναι η Ελλάδα. Είναι δυνατόν να λέει κάποιος σοβαρά ότι εγώ προτείνω να φύγω από το λαό για να πάω στη Νέα Δημοκρατία? Αναρωτιέμαι πραγματικά, έχετε σώα στα σφρένας? Όλα τα λεφτάρι. Όλα τα λεφτάρι.